Γεια σας παιδιά, πώς είστε, τι κάνετε? Σήμερα έχουμε κι άλλο ένα βιντεάκι που παίζουμε GTA online με PS Plus. Πάμε να κάνουμε online, να ξέρετε παίζουμε. Αν έχετε και εσείς PS Plus μπορούμε να μπούμε μαζί, αλλά μόνο με PS Plus. Τώρα πάμε κάπου. Έχω κάνει το hit μου παιδιά για χαρακτήρα. Παιδιά, πείτε μου μία, τι θέλετε? Πάμε μία στην τράπεζα να σηκώσω λεφτά, γιατί μπορεί να αγοράσω νέο αμάξι. Περιμένετε να δω που είναι μία τράπεζα. Θα τη βρω. Όχι, δεν θα πάω στην κεντρική, είναι λίγο μακριά. Πού είναι? Okay. Ωραία, κάπου εδώ είναι η τράπεζα. Δεν ξέρω πόσα λεφτά έχω. Και παιδιά, είπα στις 50 εγγραφές δίνω 5.000 V-Bucks. Να κάνουμε και ζωντανά βίντεο. Πρέπει να βρω τώρα που είναι η κεντρική τράπεζα. Νομίζω ότι βρήκα. Κάπου εδώ θα είναι. Κάπου. Είναι εδώ. Παιδιά, πρέπει να βρούμε που είναι η κεντρική τράπεζα. Τη βρήκα. Κλείνουμε την πόρτα. Okay. Βάζουμε το pin. Θα σηκώσω 28.000. Ωραία, έβαλα μέσα τα 28.000. Τώρα λέω να βγάλω τα 31.000. Yes. 500. 31.000. Πρέπει ωραία. Πάμε να αγοράσουμε κανένα νέο αμάξι, να δούμε για κανένα σπιτάκι λόγω. Για ποιο λόγο πρέπει να είναι βράδυ? Περιμένετε μία παιδιά. Ερχόμαστε να πάμε να αγοράσουμε ένα καινούργιο αμάξι, γιατί αυτό εδώ το Audi δεν μου αρέσει και τόσο. Το πήρα 3.000 ευρώ αυτό. Περιμένω να παρκάρω. Θα κάτσω να το πουλήσω. Και μπαίνουμε μέσα. Έχει ωραία αμάξια. Είναι καλό αμάξι, θέλω, καλό όμως. Για να δω εδώ. Παιδιά, εσείς τι λέτε, τι αμάξι? Έχω 31.663. Για να δω. Κάτι από αυτά εσείς λέτε. Κάτι για να είναι και στο budget μου.
κάτι για να είναι και για ληστείες, αλλά και για καγκούρικο. Πού να ψάξω? Όχι, αυτό δεν μου αρέσει και τόσο. Μηχανές, μπα. Δεν είναι και τόσο ωραία. Για να δω εδώ. Κάτι καλύτερο. Μπα, δεν είναι κάτι ωραίο. Μπορώ να πάρω κάτι από αυτά. Δεν μπορώ. Οκ, ερχόμαστε εδώ να κάνουμε μια αποστολή που λέει. Πρέπει να κάνουμε μια αποστολή, παιδιά. Και όσοι θέλετε να μπείτε μαζί μου στο GTA Online, απλά να μου πείτε μία. Και παιδιά, να με κάνετε εγγραφή. Οκ, για να δω τι είναι εδώ. Περιμένουμε με λίγο. Παιδιά, τι δουλειά λέτε να πιάσω στο GTA? Να είμαι ληστής? Να είμαι αστυνόμος? Εκαβίτης? Μπάτσος? Πυροσβεστικάος? Τι θέλετε να είμαι? Γράψτε μου κάτω στα comments. Παιδιά, τελικά αγοράσαμε αυτή εδώ την μηχανή. Είμαι εδώ, παιδιά, με τους φίλους μου. Μπείτε μέσα, παιδιά. Λοιπόν, εγώ κάτι ξέρω ότι πρέπει να είμαι με... Παιδιά, μπορεί να πάμε για καμιά ληστεία? Έλα ρε φίλε. Τον άλλο θα τον χάσω. Τι έκανα? Μηχανή δεν σηκώνεται.